Και έρχεστε εδώ και κοροϊδεύετε τον κόσμο. Και έρχεστε εδώ και κοροϊδεύετε τον κόσμο. Κοροϊδεύει τον κόσμο, κύριε Τσίπρα. Εμείς κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Βγείτε απόψε και πείτε. Υπογράψατε μνημόνιο μέχρι το Μάρτιο του 2016, ναι ή όχι? Εγώ είμαι τρελός. Έχει υπογραφεί μνημόνιο μέχρι το Μάρτιο του 2016, ναι ή όχι, κύριε αριστεροί κερατάδες? Διώξαμε τους άλλους, τους ξεφτυλισμένους, τους δούλους, τους υποτελείς που τους ρίχανε φάπες στις Βρυξέλλες για να υπογραφεί νέα δανειακή σύμβαση μέχρι το Μάρτιο του 2016. Ρε ξεφτυλισμένοι αριστεροί με τις βίλες. Θέλετε να δείτε πώς θα λειτουργήσει το μακελιό από εδώ και πέρα? Θα πάρετε μια πολύ καλή γεύση. Είχα πει ένα πράγμα. Εγώ θα περιμένω και τις ανακοινώσεις της ελληνικής κυβέρνησης. Να δω πώς θα περιτυλίξουν αυτή την ιστορία της συμφωνίας, διότι η συμφωνία έχει επιτευχθεί. Και μας δούλευαν ψηλό γαζί εδώ και 2 μήνες. Φάγατε τη ζωή και την ψυχή του κόσμου να σας παρακολουθεί κάθε βράδυ στα πληρωμένα κολοκάναλά σας που λέτε ότι θα τα κλείσετε, θα τα δεσμεύσετε, θα τους φορολογήσετε. Πού τους φορολογήσατε, ρε? Πού τους φορολόγησες, κύριε Παπά, που είσαι Υπουργός Επικρατείας, για να τα πω ένα χεράκι και μαζί σου? Πού τους φορολόγησες? Τους πήρες τα λεφτά? Εισέπραξες? Έχεις πράξει το ελληνικό δημόσιο 25 εκατομμύρια ευρώ που χρωστάνε όλοι αυτοί οι κερατάδες? Τα πήρες τα λεφτά τους? Τα λεφτά τα δικά μας, το αίμα μας, τα λεφτά του ελληνικού δημοσίου? Τα πήρες? Σε ρωτάω, κύριε Παπά, τα πήρες? Πήγαινε λοιπόν να τους φορολογήσεις. Και μετά να έρθεις να ζητήσεις ΦΠΑ από τους καταστηματάρχες των νησιών και μετά να έρθεις να ζητήσεις χρήματα να σου δώσω εγώ, που βγάζω πάνω από 22.000 ευρώ ως έκτακτη αλληλεγγύη, εισφορά αλληλεγγύης. Αλλά να σου πω κάτι, κύριε Παπά, αν έρθεις να μου ζητήσεις φορά αλληλεγγύης, θα πάρεις από τα 3 το μακρύτερο. 0 σεβασμός στους προδότες. 0. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Βγείτε και πείτε στον κόσμο ότι κλείσατε μνημόνιο μέχρι το Μάρτιο του 2016. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει, αριστερούλιδες? Έχετε πάθει blackout? Βγείτε και κάνετε ανακοινώσεις. Περιμένουμε να σας ακούσουμε. Ότι κλείσατε μια υπονείδιστη συμφωνία μέχρι το Μάρτιο του 2016 και βάλατε τον ελληνικό λαό σε ένα νέο ζυγό. Βγείτε και πείτε το. Ξεκάθαρα όμως. Όχι μουξου σούξου μανταλάκια και μαλακίες, σαν άντρες. Υπάρχουν πατριώτες αριστεροί που είναι άντρες. Αλλά υπάρχουν και κοιλώτες αριστεροί. Που δεν είναι καν ούτε πατριώτες ούτε άντρες. Και φοράνε βουστάνια. Αποδείξτε λοιπόν στον κόσμο ότι δεν φοράτε βουστάνια. Βγείτε και πείτε την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Την αλήθεια όμως. Την αλήθεια.